China's economy is growing fast, second only to Asia, and yet almost half of the continent lives in extreme poverty. Why poverty? In this world that is ruled by insanity, people die in the name of economy. When you rich, what's in the revolution make you rich? All this crazy he'll declare a war, because money has blinded them all. In this world, who we are, we forgot. My riches is life. In this world that is ruined by poverty, lords are playing a board game of strategy. People crashing their heads on the wall, cause religion has blinded them all. In this world, who we are, we forgot. In this world, who we are, we forgot. No pasarán, no more. No pasarán, just love. Just love. Εγώ έτσι άκουσα, ισχύει. Τι άκουσες ρε, καρατσακαρισμένο σου λέω. Νίκες στο σπίτι απέναντι. Πω, πάλι κουτσομπολιά, μέχρι που φτάσει τη γυναίκα. Με χαρά έρθεις να ακούσεις όμως. Συνέχισε ρε και παράτα τον. Παιδιά, σας λέω φρικιό. Δεν μιλάει με κανέναν. Μόνο με τον πατέρα της την είδε, η μάνα της άφαντη. Ο τομέας της είναι σε εμάς, το ξέρετε. Σε εμάς θα κουβαληθεί. Έμαθα ότι είναι μπλεγμένη και με ναρκωτικά. Α, και εσύ, κουλούρι, νερό και σβέλο στο διάλειμμα, όσα χθες πάλι. Να δείτε που θα λείπει, αυτή πάντα έρχεται πιο νωρίς από εμάς. Τζάμπα ξυπνήσαμε. Καλημέρα, παιδιά! Στα θρανία σας! Μάξε με, παιδί μου, σε ψάχνω, τι έχεις πάλι. Βερόνικα! Βερόνικα! Τα ακουστικά. Κυρία, δεν βλέπετε, δεν είναι ακουστικά. Στέκα φοράει η κοπέλα. Γελάσαμε πάλι σήμερα. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, σήμερα έχουμε τη χαρά να υποδεχτούμε στην τάξη μας μια καινούργια συμμαθήτρια. Να σας συστήσω την Ηρώ Γιαννακάκη. Η Ηρώ είναι η πρώτη φορά που έρχεται στην πόλη μας και δεν ξέρει κανέναν εδώ. Οπότε περιμένω από όλους σας να την υποδεχτείτε με τον καλύτερο τρόπο και να την βοηθήσετε να προσαρμοστεί στην τάξη μας και στην πόλη μας. Ηρώ, κορίτσι μου, σε παρακαλώ κάθισε στο θρανείο. Κύριε, είναι δυνατόν, με διώξετε από εκεί για να μην ενοχλώ. Με φέρατε πρώτο θρανείο και τώρα δηλαδή, άμα έρθει αυτή, δεν θα την ενοχλήσω. Δεν μου λες, παιδί μου. Βλέπεις να έχουμε το περιθώριο να βάλουμε πουθενά άλλο τη μαθητριά σου. Γίναμε ήδη 26 εδώ μέσα. Σε παρακαλώ, κορίτσι. Κάτσε να ξεκινήσουμε το μάτι. Εντάξει. Και εσύ, Γιάννη, άνοιξε το βιβλίο, σε παρακαλώ, στην άσκηση τη προηγούμενη εβδομάδα. Ηρώ, βγάλε το βιβλίο, σελίδα 56. Καλώς τη... Πεινάς? Μπορείς να μου θυμίσεις γιατί μετακομίσαμε εδώ? Άντε πάλι. Τα έχουμε πει τόσες φορές, Ηρώ μου. Μετακομίσαμε εδώ γιατί θέλουμε Ναι, να... ναι, καλή αρχή για σένα, παπά, τα είπαμε. Δεν είναι μόνο για μένα. Έχουμε έρθει και για τους δυο. Λοιπόν, πάμε να καθίσουμε να φάμε και είμαι σίγουρος ότι θα τα συζητήσουμε και θα τα βρούμε. Θα σου δώσω ένα... Ναι, ναι, το φαγητό. Μη φεύγεις. Να σου πω. Μη φεύγεις. Μπράβο.
Κοιτάξτε πως είναι, από πού ήρθες. Κοίτα πως είναι. Μήπως παίζει και με την βρικόλακες. Είδα το σκουλαρίκι. Καλά το σκουλαρίκι, τα παπούτσια. Κοίτα τι μπλούζα έχεις να πάρεις. Να δεις πως είναι. Σαν καημένη τα φέρνεις. Μόνο πως είναι παρέα. Τι κάνει. Αφού κανένας δεν θέλει να την κάνει πάρεις. Μπα, για που το βάλαμε, δεν σ' αρέσει παρέα μας. Έλα πίσω ρε! Έλα εδώ ρε Σούργελο! Έλα εδώ ρε! Τι σημαίνει εδώ. Εσύ τι θες, δικηγόρος εσύ είσαι. Σάντρα, σοβαρέψου. Είδα τι έγινε. Άξιο ρουφιάνους έτσι θα σας θυμούνται. Έλεος, παράτα μας εσύ. Κόφτου το, εντάξει. Γεια, τι κάνετε, έχω πάρα πολύ καιρό να σας δω. Και εμένα μου λείπετε, λοιπόν, είμαι γυμναστήριο τώρα και είναι και αυτός εδώ πέρα. Θα σας παράρω και θα σας τα πω όλα αύριο. Τώρα φιλάκια, καλά να περάσετε, μου λείπετε πάρα πολύ. Τρία τώρα. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Μπράβο, κύριε ψηλά. Ένα. Τώρα εσείς πλησιάστε ένα-ένα να σας δω και φέτος τις δίδυμες. Όπως πέρσι μείον εσύ, απουσία για να κάκι. Για πείτε μου τώρα τι έχασα όσο βάφεστε. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψεις, η Ειρήνη και ο Χρήστος χώρισαν και το πιο σοκ μπροστά σε όλο το σχολείο. Καλά για μας έχει για αυτούς. Τι λέτε τώρα όντως. Μιας και λέμε και ζευγάρι και είδαμε και τον... Τέλος, άλλο θέμα. Ειρήνη, στείλε ένα μήνυμα. Η Κατερίνα από εδώ κοιτάει να σου πει τις δουλειές των άλλων και δεν κοιτάει τα δικά της τα χαΐτια. Κάτσε ρε αγόρι, μιλάμε! Εντάξει παιδιά, sorry, αφαιρωμένο ήταν. Λοιπόν, βγήκαμε με τον Γρηγόρη και δεν μπορείς να φανταστείς τι έγινε. Τον Θεό, όντως τώρα. Ναι ρε, της λέει σε κάποια φάση που του αρέσει και τη γουστάρει και το στροπελάκι μας από εδώ. Δεν του παντάει έτσι ξερά και στεγνά, ευχαριστώ, έχω διαγώνισμα αύριο, ποιος εκεί η Κατερίνα. Τι να κάνω, κόμπλαρα. Γυρό, έλα λίγο να με βοηθήσεις. Τώρα έρχομαι. Γεια σου. Είσαι καλά ρε, τρέχει κάτι. Ναι, όλα μια χαρά. Προσαρμογή χρειάζεται. Η εκδρομή θα με συνεφέρει. Άντε πηγαίνετε τώρα. Με τον άλλο τι έγινε. Άστα αυτά τώρα, θα τα πούμε άλλη φορά. Πηγαίνετε να περάσετε ωραία. Καλά, άντε, φιλιά. Φιλιά.
Γεια! Μπα, πώς και από εδώ. Σας έφερε να δείτε ένα βίντεο του μουσείου. Και γιατί να ξαναδούμε ότι είδαμε. Είναι καινούργια, εκείνη της φάσης. Τι λες, εσύ. Έλα ρε Ανούλα, δικιά μας, Έλα, κάτσε. Λοιπόν, έχω μια ιδέα, ελάτε. Το έχω. Δες. Ό,τι καλύτερα έχουμε κάνει, στείλ' το. Σταματήστε πια, προσπαθώ να κοιμηθώ τόση ώρα. Τέλειο. Ρε με τι καλά, δεν κάνουμε τέτοια είπαμε. Κατεβάστε το τώρα. Κατεβάστε το είπα. Έλεος. Σάντρα, τώρα την έβαψες. Είναι και συνοδεία εδώ. Αρκεί την όρεξη τι σου είχα νομίζεις, άντε. Έχεις τελειώσει, πραγματικά. Απ' έξω φαινόταν πιο διαφορετικό, σαν κλινική είναι. Καλημέρα στο κορίτσι. Καλημέρα. Εγώ θέλω να δω, δεν ξέρω. Αναποφάσιστη. Η περίπτωσή μου. Φαίνεσαι λίγο ταραγμένη. Έλα κάτσε. Λοιπόν, άλλο ένα σκουλαρίκι. Εσύ κάνεις αυτή τη δουλειά, επειδή δεν... Η Φευγάτη πολλά στερεότυπα είσαι εσύ. Θα έπρεπε να διαφημίζω τη δουλειά μου. Αλλά ξέρεις, θέλω να είμαι και λίγο λευκός χαβάς, με προοπτικές. Συγγνώμη, εγώ δεν ήθελα να... Θέλω τατουάζ. Χαλάρωσε, δεν σε μάλωσα. Πώς σε λένε? Ηρώ. Μαρία. Λοιπόν, τατουάζ. Σου φέρνω στα σχέδια. Να σου πω όμως, επειδή μου φαίνεσαι λίγο μικρή, μήπως να έχω άδεια από τους γονείς, να έρθετε μαζί, τηλέφωνο ίσως? Δεν είμαι από εδώ, εκδρομή με το σχολείο. Ο μπαμπάς είναι στο χειρουργείο. Χειρουργεί. Η ομάδα τότε. Άντε πάρτι και μετά διαλέγουμε. Sorry, ρε Ηρώ. Ακόμα δεν σε γνώρισα και έκανα την πατάτα. Sorry. Εντάξει, δεν πειράζει. Εκεί που πήγα κανένας δεν ξέρει. Πού πήγες? Δεν καταλαβαίνω. Ο πατέρας μου, αφότου η μαμά μου ξέρεις, αργότερα με πήρε και πήγαμε σε ένα μέρος, σε μια πόλη, πιο χωριό δεν έχει και τα έχασα όλα. Έχασα τους φίλους μου, στο σχολείο νομίζουν ότι είμαι φρικιό και νομίζουν ότι με έδιωξαν από το παλιό του σχολείο. Και πριν λίγο ανέβασαν μια φωτογραφία με φίλτρο και όλο το σχολείο... Ζόρικη φάση, ρε κορίτσι. Και ο μπαμπάς, γιατρός, Γιατρός. Και θα μπορούσε, αλλά δεν. Συγγνώμη, μου μπήκε κάτι στο μάτι. Sorry κιόλας, δεν σε ξέρω κι από χθες, αλλά πολύ ζόρι αυτό που περνάς. Έτσι όπως το βλέπω, ο μπαμπάς σου, ίσως στο χωριό που λες, να μπορεί να σε έχει πιο κοντά, να θέλει να σε κρατήσει ασφαλή. Δεν ξέρω, ενώ κι εκείνος έχασε πολλά. Μήπως για σένα γίνονται όλα. Καταλαβαίνεις? Δεν ξέρω, πάντως νιώθω καλά που βρήκα την πόρτα σου. Να φέρω το κουτού, να μπει στα σχέδια. Έτσι, για μελλοντική επιλογή. Το ξανασκέφτηκα. Του χρόνου που θα είμαι φοιτήτρια. Τόσο άλλος μ' αρέσει και αυτή η πόλη και να σε ξαναδώ. Να δεις τι καλλιτέχνηδα είμαι. Και αυτό το θέμα με το bullying, συζήτησέ το, μην το αφήνεις. Πρέπει να φύγω. Όχι ότι θα με ψάχνουν κιόλας. Κορίτσι, όπως το βλέπω, τα πας καλά. Καλημέρα, κορίτσια. Καθίστε. Θα είμαι σύντομη και περιεκτική. Το σχολείο μας έχει μηδενική ανοχή στα περιστατικά bullying της ενδοσχολικής βίας.
Σας έχουμε κάνει επανειλημμένως σεμινάρια, αν και δεν θα έπρεπε γιατί είστε μεγάλα παιδιά και θα έπρεπε να τα καταλαβαίνετε από μόνοι σας. Αλεξάνδρα, υπέπεσε στην αντίληψή μας ότι στην εκδρομή ανέβασε στην ομαδική σας μια φωτογραφία της Σειρούς με άθλιο φίλτρο. Ευτελιστική και για σένα και για τη συμμαθητριά σου. Επειδή έχεις δώσει πολλές αφορμές, ο σύλλογος θα συνεδριάσει για να αποφασίσει τη τιμωρία που θα σου επιβάλλει. Μα κυρία... Δεν θέλω κουβέντα. Να είσαι έτοιμη για αλλαγή περιβάλλοντος, παιδί μου. Και να ενημερώσεις, σε παρακαλώ, και τους γονείς σου, γιατί προσπαθούμε να τους βρούμε και δεν απαντούν στα τηλέφωνά μας. Αύριο, ανυπερθέτως, τους περιμένουμε. Να τους γνωρίσουμε επιτέλους. Και σένα, Ηρώ, ο πατέρας σου δεν είχε ιδέα για το περιστατικό. Τίποτα άλλο, τελειώσαμε. Αλεξάνδρα, πριν φύγεις, σε παρακαλώ, ζήτησε συγγνώμη από τη συμμαθήτριά σου και να περιμένεις έξω για την απόφαση του συλλόγου. Κυρία, δεν χρειάζεται να μου ζητήσει συγγνώμη. Τι λες, παιδί μου? Δεν χρειάζεται να μου ζητήσει συγγνώμη γιατί δεν το έκανε άντρα και είμαι βέβαιη γι' αυτό. Όπως είσαι βέβαιη ότι δεν το έκανε η Ρο, και αν δεν το έκανε η Αλεξάνδρα, ποιος το έκανε? Είμαι βέβαιη ότι δεν το έκανε η άντρα και θα ήταν πάρα πολύ άδικο να τιμωρηθεί. Δεν βγάζω άκρη με εσάς. Δεν μου λες, Αλεξάνδρα, παιδί μου, ξέρεις ποιος έκανε την ανάρτηση με τη φωτογραφία της Σειρούς? Κυρία, σας υπόσχομαι ότι αυτό δεν πρόκειται να ξαναεπαναληφθεί. Δεν βγάζω άκρη. Τέλος πάντων, περάστε έξω να συνεδριάσει ο σύλλογος και θα σας φωνάξουμε σε λίγο για να μας τα ξαναπείτε. Περάστε. Ποιος ανέβασε τη φωτογραφία της Σειρούς? Μέσα στα σοκάλια προσοχή, μέσα μου ακούω την προσευχή. Ψάχνω μια καλύτερη ζωή, φράγκα και να κρύψει την εξοχή. Μέσα στα σοκάλια προσοχή, μέσα μου ακούω την προσευχή. Ψάχνω μια καλύτερη ζωή, φράγκα και να κρύψει την εξοχή. Το μάτι μου πλέον γυαλίζει, το αίμα που κάθεται πίζει. Κοίτα το γράφω με πίζει και μόνο σε εμάς έχω πίστη. Ξέρω το πόσο κοστίζει, ξέρω το πόσο ανταμείβει. Ξέρω πως είναι μια κλίση, εύκολα αν θέλω να λήξει. Μελάκι μου μοιάζει το whisky, στο σπάσιμο γάλα σαν βίσκι. Στο σπάσιμο στραβό σαν φίλι, το χρέος σαν να ήταν ζύγι. Βγαίνω γναντεύω τη δύση, δες το καιρό ζωγραφίζει. Η ομάδα που πάλι κερδίζει, η ομάδα που πανηγυρίζει. Πίσω τα δόντια μου τη νύχτα πάντα κάτι με αγχώνει. Το σινιάλο για να φύγω είναι που άκουσα το γκιόνι. Προσοχή, προσοχή, όλοι είναι πονηροί. Όταν πέφτει το σκοτάδι μέχρι να βάνει η αυγή. Μέσα στα σοκάλια προσοχή, μέσα μου ακούω την προσευχή. Ψάχνω μια καλύτερη ζωή, φράγκα και να κρύψει την εξοχή. Μέσα στα σοκάλια προσοχή, μέσα μου ακούω την προσευχή. Ψάχνω μια καλύτερη ζωή, φράγκα και να κρύψει την εξοχή. Δεν μπαίνω καν στον κόπ, δεν μπαίνω καν στον κόπ. Mel Gibson flow, στο φωνικό μου όπλο. Γράφω την αθανασία, Μίλαν Κούντερα. Πάρω στα blues του δρόμου, είμαι ο cool G-Rap. Ταραντίνο το σενάριο, Ταραντίνο. Δεν θα άντεχες λεπτό το show, whisky για κλαρίνο. Robert De Niro θέλ, Big Belly, Al Pacino. Βρέχει στο στούντιο φράγκα, είναι εδώ που θλονδίνω. Τα δόντια μου τη νύχτα πάντα κάτι με αγχώνει. Το σινιάλο για να φύγω είναι που άκουσα το γκιόνι. Προσοχή, προσοχή, όλοι είναι πονηροί. Όταν πέφτει το σκοτάδι μέχρι να βάνει η αυγή. Μέσα στα σοκάλια προσοχή, μέσα μου ακούω την προσευχή. Ψάχνω μια καλύτερη ζωή, φράγκα και να κρύψει την εξοχή. Μέσα στα σοκάλια προσοχή, μέσα μου ακούω την προσευχή. Ψάχνω μια καλύτερη ζωή, φράγκα και να κρύψει την εξοχή. Φράγκα και να κρύψει την εξοχή.
πλάκα και να κρύψει την εξοχή.